Hello Snowflakes! English subtitles are now available, so activate them so you can be a part of this growing family and also understand what I'm talking about because I will be talking a lot of Greek in this video. Λοιπόν, στο Instagram σας είχα ρωτήσει αν θέλετε να κάνουμε νύχια στο σπίτι, χωρίς επαγγελματικό εξοπλισμό, και οι περισσότεροι μου είπατε ναι, οπότε δοκίμασα να φτιάξω νύχια με αλεύρι. Έκανα ένα, ναι. Πήγε καλά, η αλήθεια είναι, δεν το περίμενα να βγει έτσι, το περίμενα πολύ πιο fail κλπ, αλλά είναι solid, δεν ξεκολλάει, μια χαρά γενικότερα. Τώρα δεν το συστήνω βέβαια για επαγγελματικό ή για να το κάνετε συνέχεια, γιατί έχω χρησιμοποιήσει και κόλλα στιγμής και δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό αυτό για τα νύχια σας, όμως είναι μια καλή εναλλακτική για τις μέρες της καραντίνας. Πάμε στο βίντεο. Αφού λοιπόν έχουμε κάνει το μανικιούρ μας χρησιμοποιώντας μόνο μία λίμα και τίποτε άλλο, πάμε να τοποθετήσουμε τη φόρμα που φτιάξαμε μόνοι μας. Βάζουμε λίγο σιλοτέιπ από κάτω για να το σταθεροποιήσουμε. Κάνουμε τις κατάλληλες προσαρμογές για να ταιριάζει στο νύχι μας. Τοποθετούμε τη φόρμα στην ευθεία του χεριού μας, βλέπετε. Και με λίγο σελοτέιπ την σταθεροποιούμε ακόμα περισσότερο. Και τώρα πάμε να χτίσουμε ένα νυχάκι. Ψεκάζουμε μηνόπνευμα για να απολυμάνουμε αλλά και να φυτατώσουμε το νύχι. Και τώρα flower time. Και μην ξεχάσετε την κόλλα στιγμής. Σας συνιστώ να χρησιμοποιήσετε κόλλα νυχιών, αλλά αν δεν μπορέσετε να βρείτε, και αυτό λειτουργεί μια χαρά. Εάν η κόλλα στιγμής σας είναι έτσι πολύ πηχτή, ίσως δυσκολευτείτε λίγο, οπότε προσπαθήστε να τη βάζετε σε πιο λεπτές στρώσεις από ό,τι τη βάζω εγώ εδώ πέρα, για να στεγνώνει πιο γρήγορα. Και λίγο πριν στεγνώσει ρίχνουμε τα αλεύρι σιγά σιγά. Τέλεια. Ταμπονάρουμε λίγο το αλεύρι για να κολλήσει στην κόλλα. Και αφού έχει στεγνώσει πολύ καλά, επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία με την κόλλα. Φροντίζουμε να βάλουμε αρκετή κόλλα στο σημείο apex που είναι ακριβώς εδώ. Μην ξεχνάτε να σκουπίζετε την κόλλα σας πριν την κλείσετε. I'll say goodbye to the glue. Και ξαναβάζουμε αλεύρι και το ταμπονάρουμε λίγο και το αφήνουμε να στεγνώσει. Mini tip,
μπορείτε να το ψεκάζετε με λίγο νερό ή ενόπνευμα για να στεγνώνει πιο γρήγορα. Και αφού έχει στεγνώσει όπως είδαμε, μπορούμε να αφαιρέσουμε την φόρμα. Ναι, ξέρω αυτή τη στιγμή φαίνεται σιχρό, αλλά με λίγο λιμάρισμα θα είναι τέλειο. Προτιμήστε μια πιο άγρια λίμα, 80 ή 100, για να γίνει πιο γρήγορα αυτή η διαδικασία. Λιμάρουμε μπροστά για να κοντίνουμε, λιμάρουμε τα πλαϊνά, μετά την περιοχή των επωνυχίων και έπειτα από πάνω για να το κάνουμε λίο. Και μετά από λίγη ώρα λιμαρίσματος μπορούμε να το βάψουμε. Για να είμαι ειλικρινής, είναι λίγο χρονοβόρα αυτή η διαδικασία, γιατί πρέπει να περιμένεις να στεγνώσει η κόλλα σου πριν προχωρήσεις στην επόμενη στρώση. Και επίσης, αν έχεις μια τόσο παχυρεύστη κόλλα στιγμής όπως η δικιά μου, αργεί αρκετά. Ίσως λειτουργείς καλύτερα με κόλλα νυχιών που είναι πιο λεπτόρευστες. Και έτσι φτάσαμε στο τέλος. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε. Bye!